Ο ρόλος του ασφαλιστή σύμβουλου σήμερα ξεπερνά κατά πολύ την πώληση ενός προϊόντος. Γίνεστε ουσιαστικά σύμβουλοι ζωής. Πιστεύεις ότι οι γυναίκες είναι πιο έτοιμες ή κατάλληλες για αυτόν τον ρόλο? Και αν το πιστεύεις αυτό, γιατί ο κλάδος ακόμη δεν το αναγνωρίζει τόσο? Θα μου επιτρέψετε λίγο να διατυπώσω διαφορετικά τη φράση. Εγώ προσωπικά δεν θεώρησα ποτέ ότι είμαστε πολιτές, είμαστε διαμεσολαβητές. Ωραία. Η δουλειά μας είναι να είμαστε κοντά στον πελάτη και να το βοηθήσουμε να αποφασίσει για τις πιο σημαντικές αλλαγές που θα έχει στη ζωή του, για το μέλλον του, για την οικογένεια του, για τα οικονομικά του, για την υγεία του. Άρα είναι πολύ πιο βαθύ από μία πώληση. Τώρα, όσον αφορά τις γυναίκες, θεωρώ ότι τα χαρακτηριστικά που έχουμε μας βοηθούν να διαπρέψουμε. Έχουμε ενσυναίσθηση, πιο ανθρωποκεντρική συμπεριφορά. Δεν θεωρώ ότι είναι σωστό να μπούμε στη σκέψη του ποιος είναι πιο έτοιμος, άντρας ή γυναίκα. Καλύτερα να μείνουμε στην ουσία του ότι ο διαμεσολαβητής, όταν έχει απέναντι του τον υποψήφιο πελάτη, θα ήταν σωστό να κάνει τη δουλειά του με ήθος, γνώσεις και επαγγελματισμό.